Δεν βλέπετε ότι που φτάνει. Που να πάρουν κι όλα μαζί. Τώρα είναι αρχή ακόμα. Άλλο τι γίνεται. Γύρω γάμο το πιλάτσι. Θα μας δουν τα αεροπλάνα. Ακόμα που σκάνε. Ούτε δεν το πετάξω. Όπου πήρε στη ζαλίζα με την κοιτάς πολλή ώρα. Τι να κοιτάς ρε Μπίλη, κοίτα που φτάνει ρε. Κάτσε να πάρουν και όλα τα λάστιχα, ακόμα δεν έχουν αρβάξει καλά. Ακόμα που σκάνε. Σκάει το νερό γι' αυτό. Σάβακεν. Τι. Πάει πόσα μέτρα η φλόγα τώρα. Ντουμάνι, ντουμάνι. Κοίτα φλόγα ρε φίλε, τη φτιάχνει ρε γάμο το. Κοίτα, κοίτα που πάει. Καπνός. Ρε μέχρι εδώ φτάνει η ζέστα. 30 μέτρα μακριά και ακόμα μέχρι εδώ φτάνει η ζέστα. Α, πάνω! Κοίτα φλόγα που πετάει. Α, τη φτιάει. Σπίδες εδώ, πα, τι φτιάει. Πώς θα φαίνεται από μακριά. Πώς θα φαίνεται από μακριά. Γίνει εδώ με χραβάτι. Ωραία. Πω όλα μπάρια και του πιάσου του φαν. Πανώ. Ωραία, πήρε με κουτιά. Πάνω του χρόνου θα βάλουμε 500 λάστιχα. Θα την πεταπλασιάσουμε την ποσότητα. Ωπω μαλάκα. Δεν θα πάρουν φωτιά, Και ρε, μπορείς να κάνεις κοντά. YouTube, ναι. Θα μπει σήμερα κιόλας. Έχεις τη λογαριασμό. Ναι, δεν μπορούμε να χορέψουμε γύρω από τη φωτιά. Γιάννη, έλα εδώ. Έλα εδώ. Τι στο στήσεις, τι μου έρχεσαι τώρα. Γιάννη είπα. Δεν καλά αυτό. Κατά. Ω μαλάκα πήρ. Πήρ! Θα βάλουμε τον καζάκι μετά, δούμε τι θα κάνει. Α, κάτσε να δούμε, θα λιώσει καμία δεξαμενή. Θα λιώσει μαλάκα στο τέλος η δεξαμενή. Σε στάσκει η δεξαμενή. Όπο, γιάι, φέρτε εδώ τη συντέλα εδώ. Πολύ ρε φίλε. Α, μαλάκα. Πάμε φωτιά, φέρε εδώ. Μιτσάρα, τι γίνεται ρε. Ναι, τα βάλαμε ωραία.
Παιδιά, τραβάτε όλοι κάτι στο μάξι. Μητσό! Πάνω! Θα πάρω έξω τον καζάκι. Ρίξω από πίσω. Από πίσω. Θα έχει μετά φλόγα. Ναι, καλά. Καλά. Θα πήγε να αλλάξει τώρα, τρέχουνε. Κοίτα φλόγα. Από πίσω φαίνεται ωραία. Του κάνει έτσι κοιλιά. Έλα. Για αυτό σου λέει ο καπνός. Δεν πειράζει. Τα βάλαμε ωραία τα λάστιχα, γυρνάμε προς τα μέσα. Δεν υπάρχει περίπτωση να μας φύγουν τώρα. Βάλαμε φωτιά και τα χορτάρια γύρω. Δεν πιστεύω να πάει πουθενά. Δεν πιστεύω να λιώσει. Ότι ανέβασε η θερμοκρασία, ανέβασε και αυτή. Κι ας είναι μακριά. 15 μέτρα είναι, ρε. Θα λιώσω, λέω. Κοίτα τώρα από το τζάμπ πως φαίνεται στην εκκλησία. Ντουμάνιασε. Ζεστάθηκε ο τόπος. Πολύ καπνό ρε φίλε. Πέρυσι είχαμε βάλει μόνο 10. Φέτος έχουμε 100. Του χρόνου να την πενταπλασιάσουμε την ποσότητα. 500. Πάμε το φορτηγό. Φορτώσουμε. Παρτάλια είναι. Θα πέσω.
Μια χαρά και περπατάρα. Παιδιά, η δεξαμηνή. Πάμε, η δεξαμηνή δεν έχει πρόβλημα. Καλά ήρθα στο καπό. Η πέντε πέντε στο ένα τηλέφωνο. Καλά, τι έγινε τώρα στο χωριό σας, λέει. Από τον Κανέλη, λέει. Γεια σου, μωρέ. Από το Δομοκό στον Άγιο Στέφανο, Όπω δεν μπορείς να πλησιάσεις κοντά. Ζεστάθηκε, αλλά όχι τόσο πολύ για να λιώσει. Δεν παθαίνει τίποτα. Φυσάκι αέρα στην κρυόη. Καλά ρε, τι παλάβωσε εκεί λέει. Τι έσκασε εκεί λέει. Φαίνεται και από πέρα εκεί, το βρήκα. Κομπάρι μου δεν ξέρω παλιά κατρέφτη. Θα μας φέρνει την πυροσβεστική. Εδώ θα μας περιβάλλει η κουλόγια, θα μας κλείσει μέσα. Δεν τη φτιάχνω αυτή εκεί. Οπ, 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 οπ.